Shaker the Podcast σε συνεργασία με την Black Lemon. Είμαι η Φήμη Χατζηγιάννη, δεύτερον επεισόδιο και έχω μαζί μου τον Πάνο Μπαρά. Πάνο μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είσαι το άλλο μισόν ή το άλλο ολόκληρο της Προεδρίας του Volt? Σύγχυσε με ερωτήσεις. Μισή καρέκλα ή έμπω μια ολόκληρη? Ο καθένας κρατά την καρέκλα του, έχουμε πολλές στο Volt, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Πάρα πολύ ωραία. Να πούμε ότι οι ερωτήσεις είναι μίξ δικές μου, αλλά και που μέλη που έχω ένα μικρό channel στο Instagram μου, στον προσωπικό μου λογαριασμό. Πολλά καλά. Σπούδασες διοίκηση οικονομικά και νομικά. Μάλιστα. Εμείς σήμερα θα σταθούμε στα οικονομικά και θα μιλήσουμε για ριάγια και πούντα. Και πούντα ακριβώς. Πάνω οι τράπεζες σημειώνουν υπερκέρδη. Αυτό θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως έναν υγιές τραπεζικό σύστημα? Λοιπόν, καταρχάς τα κέρδη δεν εννοούν απαραίτητα και υγιές τραπεζικό σύστημα. Και διαφορετικά ζητήματα, αλλά να πούμε ότι ο όρος υπερκέρδη ακριβώς δεν υπάρχει, ούτε οι οικονομολόγοι συμφωνούν. Καλύτερα να πούμε απρόσμενα κέρδη. Είναι απρόσμενα κέρδη τα οποία στην ουσία δεν τα αναμένεις και παράγουν τέλος πάντων παραπάνω κέρδη οι επιχειρήσεις που δεν τα ανέμεναν. Στην περίπτωση τούτη όμως των τραπεζών δεν είμαι βέβαιος αν πληρούνται έστω τούτοι ακαθόριστοι όροι που είπαμε για να αποτελούν απρόσμενα κέρδη, διότι γνωρίζουμε όλοι ότι όταν υπήρχε ύφεση έπιαν κάτω τα επιτόκια, όταν αυξάνεται ο πληθωρισμός είναι να αυξηθούν τα επιτόκια. Ένα εργαλείο που χρησιμοποιούν οι κεντρικές τράπεζες, τα κράτη, το βάλουμε έτσι απλά, για να μπορούν να περιορίζουν τον πληθωρισμό. Άρα, τούτη η αύξηση των επιτοκίων έφερε κέρδη στις τράπεζες. Στην Κύπρο όμως, τα επιτόκια που χρεώναν και χρεώνουν ακόμα οι τράπεζες είναι πιο ψηλά από τον μέσον όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, έρχομαι καταλήγω σε εκείνο που ξεκίνησες να πεις για τα ότι ονομάζουμε στην καθομιλωμένη υπερκέρδη. Άρα, ναι, έκαναν κέρδη παραπάνω από εκείνα που θα αναμέναμε. Αναμέναμε ότι ήταν να αυξηθούν τα επιτόκια, αλλά στην Κύπρο, χάρη στο γεγονός ότι εμείναμε με δύο τράπεζες, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Λίγο πολλά, δύο έμειναν βασικά, και κάτι άλλες μικρές. Μιλούμε για, να το πω, λίγο πόλιο αντί δύο πόλιων, τέλος πάντων, γιατί υπάρχουν και μικρές. Άρα, κοινώς χρεώνουν ό,τι θέλουν. Κατά την ταπεινή δική μου άποψη όμως, ξυπετσάζουν τους δανειολήπτες και εκμεταλλεύονται τους καταθέτες. Υπάρχει κάποιος τρόπος ή ποιος μπορεί να πιέσει για να αυξηθούν ή να ρυθμιστούν τέλος πάντων τα επιτόκια? Εδώ μπαίνουμε στην ουσία του προβλήματος. Που τη στιγμή που δεν υπάρχει ανταγωνισμός και δεν υπάρχει κάποιον εργαλείο στο οποίο να μπορεί να μπαίνει ένα ταβάνι για να ελέγχονται τούτα, και ούτε σωστό είναι οικονομικά να μπαίνει ταβάνι εκτός και αν είναι περιορισμένου χρόνου, έρχεται ουσιαστικά και μεταγγείλεται τούτων ούλων πάνω στους δανειολήπτες ή τους καταθέτες. Και αν και για τους καταθέτες μπορεί να υπάρχει και κάποια άλλη επιλογή, να τα πούμε στη συνέχεια αν θέλεις, για τους δανειολήπτες είναι εύκολο να πάμε να πιάμε ακόμα και ένα μικρό δάνειο, να με σε παρουσιαστικά από άλλες τράπεζες του εξωτερικού. Άρα έμεινες με το σκιό, δεν έχεις επιλογή, τούτη είναι και δύο σου την που πάνω, να το πούμε έτσι κυπριακά. Άρα, κυρίως λοιπόν η αγορά της πίστοσης των δανείων είναι πολλά προβληματική. Και ναι, κυρίως όταν ξεκίνησε το πληθωρισμό στο 22, 23, 24, έκαναν πραγματικά πολλά ψηλά και σε κάποιες περιπτώσεις και διπλάσια που των μέσων ευρωπαϊκών όρων. Συμφωνούν τα νούμερα με πληθωρισμό μας σήμερα? Άρα, σήμερα ο πληθωρισμός σε ελεγχόμενα σχεδόν επίπεδα. Μας έμεινε η ακρίβεια όμως, άλλο μεγάλο κομμάτι το οποίο ψαλιδίζει τα εισοδήματά μας και τις τσέπες μας, διότι οι μισθοί δεν ισορροπήσαν την αύξηση των τιμών. Μπορεί να όντως αυξηθήκαν οι μισθοί, μιλούμε για τους γενικούς και μέσους μισθούς τώρα, αλλά δεν έφτασαν τον πληθωρισμό και την ουλεντή κάθε μήνα που είχε αύξηση λόγω του πληθωρισμού. Είναι ένα πρόβλημα τούτο για την ποιότητα ζωής και την προσπάθεια κυρίως των χαμηλόμισθων και μεσαίων εισοδηματικών στρωμάτων να επιβιώσουν και να χτίσουν τη ζωή τους. Και σίγουρα οι πιο νέες γενιές που τώρα ξεκινούν τη ζωή τους είναι ακόμα πιο επίπονο για εκείνες. Δηλαδή, αν πάμε 20-30 χρόνια πίσω, ήταν πολλά πιο εύκολο να δανειστείς, ας πούμε,
και να πάει να χτίσεις, να αγοράσεις ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα. Αυτή τη στιγμή, για πολλοί κόσμο που έχει δουλειά, έχει έναν καλό μισθό, ενώ όνειρο απατηλών. Να τα πιάσουμε όμως λίγο έναν-ένα. Να τα πιάσουμε έναν-ένα. Στη σειρά. Μιας και πες για μισθούς. Στον δημόσιο τομέα βλέπουμε ότι υπάρχει μια αλφα-αριθμιστική αρχή που ρυθμίζει κάπως τις αυξήσεις. Ναι. Στον ιδιωτικό τομέα τι γίνεται? Μπορεί να υπάρξει? Στον ιδιωτικό τομέα δεν είναι εύκολο να παρέμβει το κράτος ή κάποια άλλη αρχή για να αυξήσει τους μισθούς και τα εισοδήματα. Παίζει ρόλο η ελεύθερη αγορά, παίζει ρόλο ο ανταγωνισμός, παίζει ρόλο το που βρίσκεται η αγορά εργασίας, που σήμερα, για παράδειγμα, ευνοεί, να το πω έτσι μέσα σε εισαγωγικά, τον εργαζόμενο στο να διαπραγματευτεί των μισθών του, διότι δεν έχουμε ψηλή ανεργία, είναι πολλά χαμηλή, άρα υπάρχει ζήτηση νέες θέσεις εργασίας συνέχεια. Όμως εδώ έρχεται για να πω και να το δέσουμε στις προτάσεις του Volt. Είναι πρόταση του Volt Ευρώπης, την οποία υιοθετούμε πλήρως και εμείς στην Κύπρο. Πρέπει να προωθηθούν οι συλλογικές συμβάσεις. Είτε κλαδικές, είτε γενικά οι συλλογικές συμβάσεις, έτσι ώστε διαπραγματευτική δύναμη. Που σημαίνει, γιατί υπάρχουν και άτομα που μας ακούν που κάποια πράγματα ναι. Για παράδειγμα, στο δημόσιο ανέφερες, υπάρχει η αρχή που κάνει τη συμφωνία για το πώς να κινηθεί ο μισθός σου τα επόμενη πενταετία. Και ξέρεις που πριν τι κλίμακα είσαι, που είναι να πάει κλπ. Νοωμένων των αξιολογήσεων σου. Όμως πώς το πετύχαν στο δημόσιο, δεν ήρθαν κανένα τσιπέντουσατε πιάστε και εντάξει. Υπάρχει μια συντεχνία, εντάξει, η οποία λειτουργεί εκ μέρους των εργαζομένων και πιέζει τα πράγματα. Και βέβαια μένουν και άλλα πράγματα για το δημόσιο. Υπάρχει και το πολιτικό, τέλος πάντων, το σκηνικό, το οποίο οι εκάστοτε κυβερνώντες κάνουν, μοιράζουν χάρες κλπ. Είδαμε το να συμβαίνει πολλά στην Κύπρο και να αυξάνουν και συχνά και το κόστος, το μισθολογικό κόστος για το κράτος. Αλλά ένα άλλο κεφάλαιο. Για το ιδιωτικό τομέα λοιπόν τώρα, οι κλαδικές συμβάσεις εκείνες που να βοηθήσουν τον εργαζόμενο να μην πάει να διαπραγματεύεται μόνος του. Ας πούμε, υπάρχουν και στο εξωτερικό, αν θυμούμε καλά, την τελευταία φορά που το ψάξα, φήμη μου, ήταν ο μέσος ευρωπαϊκός όρος ήταν 70% των εργαζομένων του ιδιωτικού τομέα ανήκαν σε κάποια είχαν συλλογική σύμβαση. Όχι απαραίτητα ήταν μέλη σε συντεχνία, αλλά είχαν υπογράψει συλλογική σύμβαση. Δηλαδή, έρχεται ένα union, μια συντεχνία, στην οποία εντάσσεται ο εργαζόμενος μέσα ή και να μην ενταχθεί, μπορεί να χρησιμοποιήσει τα συμβόλαια που χρησιμοποιεί τούτη η συντεχνία με τον εργοδότη και οι διαπραγματεύσεις είναι συλλογικές. Έχει για παράδειγμα στον τουρισμό, η οποία εντάξει εντηρείται παντού και βλέπω ότι να κάνουν και απεργιακές κινητοποιήσεις τώρα στον τουριστικό κλάδο και υπάρχουν οι συντεχνίες οι οποίες προστατεύουν τα δικαιώματα των εργαζόμενων στον τουρισμό, που για πολλά χρόνια και αναπεριόδους υπήρχε εκμετάλλευση, με αποτέλεσμα να τους εξασφαλίζουν τουλάχιστον τα μήνυμου. Να τους προστατεύουν που την εκμετάλλευση και το εξαήμερο ή και το εφταήμερο που ήταν πολλές φορές. Να παίρνουν τις υπερορίες τους όπου δουλεύουν. Να έχουν έναν ταμείο προνοίας. Μιλούμε για τα ελάχιστα να μπορείς να χτίσεις μια καριέρα πάνω σε τούτο. Και επέτρεψε μου να πω ότι τούτο το πράγμα δεν είναι μόνο υπέρ του εργαζόμενου. Επειδή στο Volt βλέπουμε όλη την εικόνα. Όταν υπάρχει μια συλλογική διαπραγμάτευση με τον εργοδότη, πρώτα απ' όλα ακούει και ο εργοδότης ποια είναι τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν οι υπαλλήλοι του, αν θέλει να τους κρατήσει τους καλούς υπαλλήλους, και είναι κάθε εβδομάδα να αλλάζει, κάθε μήνα να αλλάζει, ότι είδαμε και τέτοιες περιόδους, ξέρω εγώ, στον τουρισμό, ας πούμε. Μα και το να μην αλλάζει τους υπαλλήλους δεν σημαίνει ότι κάθε χρόνο να διαψήσεις. Ναι, εντάξει, αλλά είναι διαφορετικά πράγματα. Ότι αν κάποιος έρχεται να ζητήσει η αύξηση, να φύγει, να έρθει άλλος, σου δύο. Παράδειγμα, λέω το απλά. Εν πάντα το πράγμα, εν μπορεί να γίνεται πάντου το πράγμα, τουλάχιστον όχι σε όλους τους κλάδους ή όχι σε όλες τις επιχειρήσεις. Είναι προς όφελος του επιχειρηματία να χτίσει, να εκπαιδεύσει το προσωπικό του, να βοηθήσει την παραγωγικότητα του, να κάνει οικονομίες κλίμακας, να βοηθήσει και τον ίδιο στην παροχή της υπηρεσίας ή του προϊόντος που προσφέρει. Έτσι. Άρα, η καλή υπαλληλή και μια σωστή επιχείρηση δεν θέλει να αλλάξει και να πετάσει τους υπαλλήλους του κάθε χρόνο και να πιάνει άλλους. Θεωρείς ότι υπάρχει εκμετάλλευση στον ιδιωτικό τομέα? Βεβαίως, υπάρχει σε πολλούς κλάδους. Άρα, ένα σοβαρό μέτρο, το οποίο το προωθεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και είναι και πάγια θέση δική μας, ότι ναι, θα πρέπει να δημιουργηθούν λοιπόν τούτες οι συλλογικές
συμβάσεις, να ενταχθεί ο κόσμος ελεύθερα σε unions, σε συντεχνίες, έτσι ώστε να μπορεί να είναι προς όφελος και του επιχειρήν, αλλά και του εργαζόμενου. Έτσι. Και όταν είσαι σε έναν κλάδο και αποκτάς την εξειδικεύση και ανεβαίνεις, και αμέ είναι που βοηθά και την επιχείρηση, αλλά τουλάχιστον σου διασφαλίζει και κάποια δικαιώματα. Και να μην αναγκάζεσαι κάθε 1, 2, 3, 5 χρόνια να αλλάσεις κλάδο, γιατί η λύση τους είναι για καριέρα. Όχι, όλοι οι κλάδοι είναι για καριέρα. Όλα τα επαγγέλματα είναι σεβαστά. Όλα τα επαγγέλματα έχουν ανέλυξη και τα σεβούμαστε και τα τιμούμε και τα εκτιμούμε. Είτε είναι ο τουρισμός, είτε είναι οι οικοδομές, είτε είναι τα delivery, είτε οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό ο κόσμος θέλουμε να μπορεί να εξελίσσεται. Και να μην παραγαλά για αυξήσεις. Και να υπάρχει και το social mobility, δηλαδή η κινητικότητα μέσα στην κοινωνία και τα εισοδηματικά στρώματα, για να βελτιώνει τη ζωή του και να νιώθει ο κόσμος ότι μπορώ να χτίσω κάτι. Μπορώ αύριο, αν είμαι 20, 25, 30, εξαρτήτως ηλικίας, να χτίσω τη ζωή μου, να κάνω οικογένεια, αν θέλω, και να πάω παρακάτω. Να τα πούμε και τούτα και μετά, αλλά μιας και μιλήσαμε πριν για τις τράπεζες, να το κλείσουμε με τις τράπεζες κάπως. Ας μιλήσουμε για τους λογαριασμούς του ταμιευτηρίου, που ο καταθέτης μπορεί να καταθέσει και να κάνει ανάληψη όποτε θέλει. Επιτόκιο δίνουν 0,01, 0,02, με αποτέλεσμα να πηγαίνει μείον στο τέλος της ημέρας. Εν τούτο που είπαμε προηγουμένως ότι υπάρχει η εκμετάλλευση, εντάξει, όταν ήταν τα επιτόκια μηδενικά σχεδόν, το καταλαβαίνω. Δεν θα δοκούν επιτόκια. Τράπεζες έχουν κόστος, ούτε εκείνες έχουν έσοδα που τα χρήματα σου που εντιαμέ. Σήμερα που έχουν κάποιον έσοδο, είναι απαράδεκτο να σου δίνουν το ίδιο επιτόκιο που σου δώσαν πριν 5-10 χρόνια που είχαμε την οικονομική κρίση. Οι ψηφιακές τράπεζες όμως διούν σου 1 έως 3%. Και έχω σου 3 ερωτήσεις αν θέλεις να τις καλύψεις. Να πω μόνο ότι, για παράδειγμα, ξέρω εγώ, η Revolut, να πούμε και ονόματα. Υπάρχουν και άλλα, και υπάρχουν και άλλοι providers. Αν κάποιος το ψάξει και θέλει να... Απλά εισηγούμε. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλές. Αναφέρω μία, του την που αναφέρω τώρα, γιατί ο κόσμος την νιώθει μεγαλύτερη οικειότητα, την έχει χρησιμοποιήσει μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Τη χρησιμοποιεί μεγάλο μέρος του πληθυσμού, είτε για καθημερινές συναλλαγές, είτε για τους μισθούς του, είτε για να αποταμιεύει κλπ. Οπότε. Υπάρχει το αίσθημα της ασφάλειας. Μπράβο. Οπότε μπορεί να ψάξει ο κόσμος ελεύθερα τσάλες, να ψάξει φυσικά λίγο. Θέλει προσοχή, έτσι, να έχει μια υποτυπώδυνη ασφάλεια και μια εξασφάλιση ότι τα χρήματα του έχουν έτσι μια ασφάλεια και που βρίσκονται. Με ποια κριτήρια επιλέγουμε, γιατί θέσαι στο τούτον το πλαίσιο? Κοίτα, να με σε βάλω στους τεχνικούς όρους κεφαλαϊκής επάρκειας και ρευστότητας και οικονομικών καταστάσεων. Θα μου το βάλεις σε όρους τους οποίους μπορεί να αντιληφθεί οποιοσδήποτε. Κανονικά, εγώ σου λέω ότι ακόμα και οι οικονομολόγοι, οι άνθρωποι που ασχολούνται με την οικονομία είναι ένα πράγμα, είναι πολλά πράγματα. Πρέπει να ασχολείσαι με financial institutions, με τράπεζες και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα για να είσαι σε θέση να κάνεις σωστή ανάλυση. Όμως, είναι καλό να ελέξει, να δούμε πώς να πηχήσει και τα reviews έχει. Πώς το έχουν χρησιμοποιήσει. Έχει κάποιο scam, κάποια αναπάτη πίσω που είναι το πράγμα. Πόσα χρόνια λειτουργεί, πού είναι εγγεγραμμένοι. Προτιμούμε institutions που είναι γραμμένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Για να ρυθμίζονται με βάση το ευρωπαϊκό δίκαιο και να ξέρουμε ότι ούτε υπερχρέωσεις μπορούμε να έχουμε αύριο σε κάποια άλλη συναλλαγή που μπορεί να κάνουμε, αλλά και την ίδια ώρα ξέρουμε μπορεί να αποταθούμε. Για παράδειγμα, είναι εγγεγραμμένη τράπεζα στη Λιθουανία. Ναι. Παρόλο που ξεκίνησε και ως fintech τέλος πάντων, μετά έγινε κανονική τράπεζα. Μπορεί να βάλεις τα λεφτά σου και σε brokers όπως λέμε τις Forex, αλλά και είναι ακριβώς Forex. Ένα άλλο πράγμα το Forex. Είναι τούτες οι πλατφόρμες που μπορεί να βάλεις τα λεφτά σου και να έχεις και κάποιον όφελος, αλλά παιδιά θέλει πάρα πολύ προσοχή. Το τι προϊόν αγοράζεις. Μακροπρόθεσμα το όφελος και τα λοιπά. Μιλούσε για έναν S&P 500 συνήθως, και διαφημίζουν πάρα πολύ τον συγκεκριμένο, έχω να σου πω, στα social. Τώρα χρηματιστηριακοί δείχτες, στους οποίους μπορεί να αγοράσεις κάποια αντιρρήβαση, κάποια προϊόντα και να επενδύσεις τα λεφτά σου, αλλά έχουν μεγάλο ρίσκο. Έχουν μεγάλο ρίσκο. Μπορεί να βγάλεις και πολλά λεφτά, μπορεί να χάσεις και πολλά λεφτά. Κάθε ένα από τις πλατφόρμες, όταν πάει να κάνεις λογαριασμό, σου σε ενημερώνουν, υποχρεωμένα σε ενημερώνουν, σου δίνουν πλήρη ανάλυση, ποιο είναι το ρίσκο σου, γι' αυτό θέλει πάρα πολύ προσοχή να διαβάσεις τα πράγματα. Εγώ θα έλεγα ότι για τον κόσμο, ο οποίος
είναι χαμηλό μισθός ή έχει ανάγκη τα λεφτά σε άμεσο χρόνο, πρέπει να πρώτα απ' όλα πριν ξεκινήσει να επενδύει ή να βάλει τέλος πάντων κάπου που να έχει απόδοση για τα λεφτά του, να έχει έννοια πρώτα απ' όλα να έχει ένα μαξιλάρι 6 μηνών μέσα από 12. Διότι δεν ξέρεις τι ξημερώνει αύριο. Τι ζητήματα υγείας. Μπορεί να μείναμε ανέργοι. Και να πρέπει να αντέξουμε ώσπου να βρούμε μια άλλη δουλειά. Έτυχε κάτι εκτάκτον. Πρώτα τούτα να είναι η πρώτη μας έννοια και μετά υπάρχουν. Άμα το ψάξεις, υπάρχουν διάφορες πλατφόρμες που μπορεί να έχουν μια αλφα ασφάλεια. Στις τράπεζες, ναι, μπορείς να βάλεις τα λεφτά σου, αναφέρομαι τουλάχιστον στις κυπριακές, μπορείς, αλλά το επιτόκιο που σου δίνουν, παιδιά, είναι αστείο, είναι πιο κάτω από τον πληθωρισμό, θα έχεις κάποιον όφελος. Όχι, είναι έχεις όφελος, πάεις μείον. Άρα, ναι, λόγω πληθωρισμού πάεις μείον. Άρα, αν τώρα μιλούμε, ξέρεις, κάθε φορά η συμβουλή είναι γιατί. Ούτε είμαι σε θέση να δώσω συμβουλή φυσικά, αλλά μια και ήταν τούτη η ερώτηση σου, έχει να κάνει και με τον budget που έχει ο άλλος. Ποια είναι η οικονομική του κατάσταση, τι budget έχει να επένδυσει. Αλλού είναι οι 5.000, αλλού είναι οι 10, αλλού είναι οι 100. Αν είναι μικροκαταθέτες, φύγουν όμως πες, τράπεζες τοπικές να μπορούν να γίνει. Λοιπόν, επειδή ανέφερες προηγουμένως ότι κάνουν κέρδη εντοστόπες και άρα είναι υγιές στο τραπεζικό σύστημα, εγώ θα σου πω ότι δεν είναι τόσο υγιές το τραπεζικό σύστημα. Δεν ερώτηση. Ναι, δεν είναι τόσο υγιές. Okay. Και με αφορμή την ερώτηση σου που κάνεις στην τελευταία να το εξηγήσω. Οι τράπεζες, καταρχάς, είδαμε τον τραπεζικό τομέα και λόγω προβλημάτων και λόγω ασυδοσίας και λόγω των πολιτικών χειρισμών της προηγούμενης κυβέρνησης, μείναμε με δύο τράπεζες. Είδαμε να κλείουν τράπεζες, μικρές μεγάλες, και μείναμε με δύο τράπεζες. Και να κουρεύκονται πλάσματα. Λοιπόν, ναι. Όσον προχωρά η τραπεζική ενοποίηση, ο ανταγωνισμός θα είναι τεράστιος. Και όσον έρχονται τόσο οι fintech και εν τόσο απλό και εύκολο. Κατέβασε το application. 2 λεπτά έκαμε σου ταυτοποίηση, ενώ η τράπεζα έπρασε τραβούν στα ταμεία για μισή ώρα με 100 χαρτιά για να κάνεις ένα λογαριασμό. Ας πούμε, και 100 ερωτήσεις που οι άλλοι μέσα σε 5 λεπτά κάνουν σου. Το γεγονός ότι δεν έχουν συναλλαγές, έχουν χρεώσεις στις συναλλαγές. Μπορώ να σου στείλω να πας στιγμή λεφτά και λοιπά, έστω είναι στις άλλες τράπεζες, ας πούμε. Μπορώ να σου κάνω έμβασμα μέχρι ενός ποσού χωρίς χρέωση. Μπορώ να σηκώσω λεφτά από οποιοδήποτε ATM σε όλον τον κόσμο χωρίς χρέωση. Μπορώ να κάνω foreign exchange, να αλλάξω άλλο νόμισμα χωρίς χρέωση ως έναν ποσό. Τούτα ούλα οθήσαν τον κόσμο να κάνουν κοινό που να πάνε και 10 και 100 και 20 ευρώ να τα φύγουν και να τα πάρουν σε άλλες τράπεζες, στο εξωτερικό ή στις fintech που είπαμε τώρα, με αποτέλεσμα ένας τεράστιος όγκος καθημερινών συναλλαγών πάνω στα οποία οι τράπεζες οι δικές μας είχαν έσοδα να τα έχουν χάσει σήμερα και να προσπαθούν να βγάλουν τα σπασμένα που τα επιτόκια που είναι το μόνο τους παιχνίδι. Γιατί όπως είπαμε προηγουμένως, η αγορά, η πιστωτική αγορά, δηλαδή η παροχή πίστοσης δανείων, δεν μπορείς να πάεις ακόμα από πότε. Δεν είναι εύκολο να πάεις τέλος πάντων αν είσαι μικροκαταθέτης ή ένας άνθρωπος που έχει έναν χαμηλό εισόδημα. Ακόμα και οι ρεύμα που είπαμε, οι άλλες γνωστές, σου διούν δάνειων, σου διούν πιστώσεις εύκολα ή δεν έχουν κάνει έτσι function. Αν είσαι μόνον καταθέτης, εκείνον, γι' αυτό λέω, εκείνον έφυγε ήδη ένα μεγάλο κομμάτι. Εγώ μπορώ να σου πω ότι που δεδομένα που έχω ψάξει σε εταιρείες, ας πούμε, ξέρω εγώ, των 10 εκατομμυρίων, τζίρου 10 εκατομμυρίων, περίπου το 10 με 15% πλέον πήγαινε σε άλλες κάρτες άλλων τραπεζών, όχι των δύο μεγάλων, για να μην λέμε συνέχεια ονόματα. Τούτο σημαίνει ότι ο κόσμος έπιανε τις καθές του, έπαιρνε τις ποτσί, ή ο μισθός του μπαίνει ποτσί, και έκαναν τις συναλλαγές που ποτσί. Άρα, έχασαν λοιπόν ένα σεβαστό έσοδο που είχαμε, έρχεται και ανταγωνισμός, και είναι γι' αυτόν τον λόγο που είδαμε, ας πούμε, και την εξαγορά τώρα της ελληνικής που τη Eurobank, που δεν ξέρω πόσο είναι να αποθήσει ο ανταγωνισμό που λέγαμε πριν, δηλαδή αν δεν έχουμε 3 τράπεζες, να έχουμε πάλι 2. Είναι μεγάλη συζήτηση πάλι σε τούτη, για να μπορέσουν να αντέξουν τον ανταγωνισμό που έρχεται. Άρα μπορούν οι τράπεζες ειδικές να δώσουν και το 1,3% στο ταμιευτήριο π.χ. Θα αναγκαστούν κάποια φάση να δώσουν. Θα πρέπει να το δώσουν, δηλαδή να κρατήσουν τον κόσμο. Θα αναγκαστούν. Βλέπουμε κινήσεις που κάνουν να ψηφιοποιηθούν και να κάνουν τα digital services σε καλό δρόμο. Και ηθικιό. Φυσικά ακόμα εμπολά πίσω. Ακόμα λειτουργούμε, ενώ κάνουν τις προσπάθειες όσον αφορά την ένταξη της τεχνολογίας,
στο τραπεζικό του σύστημα λειτουργούν με όρους της προηγούμενης δεκαετίας, άρα έχουμε και θέματα γραφειοκρατίας κλπ. Που είπαμε προηγουμένως. Άρα έχουν πολύ δρόμο να κάνουν ακόμα. Και για να καταφέρουν να φτάσουν σε τα επίπεδα και να δώκουν και τα επιτόκια τούτα, να γυρίσει ο κύκλος της οικονομίας, να πάμε σε μια άλλη κατάσταση πάλι. Ελπίζω να μην είναι ύφεση, ξέρω εγώ, ή να μην έχουμε πάλι πληρωρισμό και να πάμε πάνω τα επιτόκια. Δηλαδή θέλει χρόνο να κάνουν το πράγμα. Πριν είπες μου για εισοδήματα, μιλήσαμε για εισοδήματα. Ένας άνθρωπος με εισόδημα 1.000 έως 2.000 ευρώ. Το μήνα θέλει να αποταμιεύει χρήματα. Μπορεί να το κάνει? Και αν ναι, σε τι ποσό του μισθού μιλούμε σύμφωνα με τα σημερινά δεδομένα χρειάζεται να αποταμιεύσει για να αποκτήσει μελλοντικά και το μαξιλαράκι που μου είπες και εσύ πριν ασφαλείας ή ακόμα και για να τα επενδύσει? Κοίταξε, δεν υπάρχει μια απάντηση. Το έχει να κάνει πόσο σπέντερ είναι ο καθένας, δηλαδή τι έξοδα έχει κάθε μήνα. Ας πούμε τα βασικά έξοδα. Και αν 2.000 ευρώ, να πληρώσω το διαμέρισμα μου, το νερό μου, το φαΐ μου, ναι, τα πολλά basic. Να κάνει με το. Να πιάμε και τρία παραδείγματα για να καταλάβει ο κόσμος, να πούμε ένα νέο, διότι δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους. Όσα θέλεις. Καταρχάς, αν θυμάμαι καλά, 38% πάνω από το 40% πλέον του πληθυσμού, του εργατικού δυναμικού, αμείβεται με κάτω από 1.500 ευρώ μειχτά. Για να βάλουμε και το. Δηλαδή, εμπολής κόσμος. Που αμείβεται με γκρόσσολας που λέω. Άρα, έχει ανάγκη να καλύψει πρώτα απ' όλα τα βασικά του έξοδα και μετά να βάλει και 50 ευρώ στην πάντα. Αν κάποιος πληρώνει ενοίκιο ή στεγαστικό δάνειο, ας πούμε, για να μπορέσει να καλύψει το βασικό έξοδο της στέγασης, ρεύματα, νερά, τα βασικά είδη του σπιτιού κλπ. Έναν περίπου το υγιές είναι να καλύφει έναν 20-25% του εισοδήματος του να πιένει για μέ. Και θα πρέπει να έβρει έναν τρόπο, έναν τουλάχιστον 10% να πιένει για να χτιστεί το μαξιλάρι που είπαμε προηγουμένως, και αν είναι θεωρητικά επένδυση για θέμα ασφάλειας, για να μπορεί σε δύσκολες ώρες να αντεπεξέλθει για κάποιους μήνες. Και που για μένα εκεί, ναι, να μπορεί να ψάξει, αν τον παίρνει, να βάλει ακόμα κάτι της στην πάντα για να έχει και κάποιον όφελος. Αν τώρα κάποιος δεν έχει ενοίκιο οικοσοστεγασίες, σημαίνει με τους γονιούς του, επίσης είναι μεγάλος αριθμός του πληθυσμού, ή τέλος πάντων δικό το σπίτι, κληρονομήσαν το για κάποιον λόγο, για να μην είμαστε απόλυτοι με το που λαλούμε. Αν δεν έχει το κόστος τέλος πάντων στέγασης, το ποσοστό που να βάλει στη πάντα να πάει παραπάνω, να πάει στο 30%, να πάει στο 40%. Για να εν καλό να υπολογίζουμε ότι υπάρχει ένα νοερό, αν θέλεις, κόστος στέγασης, ακόμα και αν δεν το έχουμε, για να πιένει ως αποταμίευση. Είναι καλό να το βάλουμε ως αποταμίευση και το ποσό και να το θεωρούμε ότι αξίζει να πιένει στην πάντα για μια άλλη στιγμή. Επίσης, να πω, αφού ανοίξαμε το θέμα για το ότι είναι καλό και μπορεί να βάλει κόσμο στην άκρη. Μεγάλο θέμα. Είναι τεράστιο θέμα. Και πρέπει, νομίζω, το θεωρώ να μπει στο σχολείο ως μάθημα. Νομίζω να μπει πλέον για ο οικονομικός αναλφαβητισμός, σοβαρό θέμα. Είδα ότι κάποιοι πανεπιστημιακοί έκαναν και κάποιες κινήσεις και μπράβο τους για να μπορέσει να ενταχθεί στα σχολεία, στα πανεπιστήμια κλπ. Διότι ένας λόγος για τον οποίο πολλές φορές ακούμε πάτησε ένας, πάτησε ο άλλος ή μπλέξε χρωστά από εκεί, είναι γιατί πολλές φορές έχουμε αδυναμία να αντιληφθούμε ποιον είναι το ρίσκο. Πάμε να πάρουμε ένα δάνειο, έκαναν το πολλά τα προηγούμενα χρόνια, να πάρουμε ένα δάνειο στεγαστικό. Μάλιστα, έκαναν ένα γάμο, πιάναν κάποια λεφτά. Πόσα θέλετε, 500.000. Πόσα έχετε στην 100.000. Μάλιστα, πιάστε 400.000 και πήγαινε στο καλό. Ναι, αλλά λέω τώρα με έναν τυχαίο πως 3.000 ευρώ μπαίνουν σπίτι από δύο άτομα. Αν δώσει εσύγια, δεν να ζήσουν. Πώς θα καλύψουν κοινό που είπαμε πριν, που 20-25% είναι το υγιές, να είναι το κόστος στέγασης. Σήμερα μπορεί να είναι 40-50% με τα ενοίκια τούτα ή τις δόσεις δανείων. Άρα, ένας απλός υπολογισμός για το τι μπορώ να αντέξω δεν γίνεται. Και πάντα όταν πιάνεις δάνειο, πρέπει να πιάνεις στο χειρότερο σενάριο. Ποιο είναι το χειρότερο σενάριο που μπορεί να μου τύχει? Να μείνω άνεργος 6 μήνες. Πώς είναι να καλύψω τις δόσεις που λέω τώρα, αν 1.000 ευρώ το μήνα, 6.000 ευρώ, πώς θα τις καλύψω? Και θα θέλω να πω ακόμα κάτι για τον κόσμο, ο οποίος δεν μπορεί να βάλει στην άκρη. Είναι και θέση του Volt ότι θα πρέπει να έβρουμε τον τρόπο να δημιουργηθούν προγράμματα παροχής πιστώσεων, όχι μεγάλων, όχι δανείων, πιστώσεων, για να μπορεί ο κόσμος ο οποίος πιάνει και παίρνει σπίτι του 1.000 ευρώ, 1.200, 800, 900 το μήνα, και στις 20 του μήνα δεν έχει να πάει στο σούπερ μάρκετ να πιάει, να φάει, να βάλει πεζίνα στα αυτοκίνητα, να πάει δουλειά. Να μπορεί να έχει μία πίστοση 100-200 ευρώ να βγάλει το μήνα. Ένα
ποσοστό μικρό του μισθού του. Το οποίο θα αποπληρώνεται βεβαίως τον επόμενο μήνα από τον μισθό του και πάει λέγοντας. Έχει αποδειχτεί από τους οικονομολόγους ότι η παροχή των πιστώσεων καταπολεμά τη φτώχεια. Σκέφτου ένα πλοντό που είπα προηγουμένως. Αν ήταν 20-25 του μήνα και λείψαν 800 ευρώ που παίρνουν σπίτι, και είπαμε προηγουμένως με πολλοί κόσμος που το βιώνει τούτο. Σημαίνει κάθε μήνα να χρωστάς. Περίμενε. Αν δεν έχω ούτε την πίστοση, πρέπει να πάμε στην πίστοση που έχω. Τι θα κάνω? Ήρθε κάτι εκτάκτο. Δεν σημαίνει ότι κάθε μήνα είναι να κοφκώ μέσα, αλλά ήρθε κάτι εκτάκτο. Μα χαλάς ένα αυτοκίνητο θέλει 150 ευρώ να το σάσω. Γιατί έχω και πρόβλημα από ότι στην Κύπρο δεν έχουμε ούτε μέσα μαζική μεταφορά. Αυτό ζαμέ. Δεν υπάρχει ένα ελάχιστο δίχτυ να καλύψει τον κόσμο που τώρα ξεκινάει η ζωή του ή που έχει χαμηλό μισθό, συνταξιούχος. Ένα πρόγραμμα τέτοιων θα μπορεί να του δώσει 100-200 ευρώ, τα οποία να τα αποπληρώσει τον επόμενο μήνα, για να βγάλει τον δύσκολο μήνα και να μην ζητιανεύει ή να μην χρειάζεται να πεινάσει για να έρθουν οι 30 του μήνα που να πληρωθεί. Και ναι, ένα βασικό μέτρο, όπως είπα προηγουμένως, καταπολέμησης της φτώχειας. Δεν είναι για όλους. Και αν μπορεί το κράτος με κάποιον τρόπο να εγγυηθεί τα προγράμματα, γιατί μιλούμε για λίγα λεφτά και σε περιορισμένων κόσμων με σαφή κριτήρια. Ναι, έχει κόσμο ο οποίος εξής να δουλεύει μες στην κρίση, δουλεύει 10 χρόνια, 15, με τα ποσά που είπαμε προηγουμένως, και δεν καταφέρουν να βάλει τίποτα στην άκρη. Πόσο μάλλον να ψάχνει να επενδύσει όλες. Άρα πρέπει να σκεφτούμε και τον κόσμο. Και δεν έρχεται το κράτος, έναν κράτος προνοίας, δεν διά μόνο επιδόματα. Δεν μοιράζει λεφτά. Έναν κράτος προνοίας πρέπει να φροντίσει να έχει μέσα μαζικής μεταφοράς για να μην πληρώνω να με πνίξουν οι πεζίνες και τα χρέη του αυτοκινήτου. Να μπορώ να ζήσω σε μια πόλη χωρίς να χρειάζεται να έχω αυτοκίνητο. Έτσι, να έχω ποδήλατο. Εγώ πώς να πιάνω πατίνι πλέον. Τέλος. Λοιπόν, και πέρα από τους οικολογικούς λόγους, αλλά και για σκοπούς οικονομίας. Μιλώ για την οικονομία τώρα. Να μπορώ να έχω φωτοβολταϊκά, να μετρώει το ρεύμα που κάθε φορά που γίνεται κάτι. Όχι, να έχω φωτοβολταϊκά και να τα κόφκουν. Άλλο πρόβλημα. Και τούτο. Να υπάρχουν προγράμματα κοινωνικής στέγασης ή προγράμματα τέλος πάντων τα οποία να βοηθούν να διατηρούνται οι τιμές και τα ενοίκια σε ένα νορμάλ επίπεδο. Είπαμε προηγουμένως ότι πάνω από 20% κόστος στέγασης είναι προβληματικό. Πόσο μάλλον να πιάνεις, εγώ να σε βάλω και 1.500 ευρώ να παίρνεις πίσω σου και τα 800 να είναι το ενοίκιο. Γιατί μείνεις και σε ένα μονάρι στη Λεμεσό. Πλέον και άλλες πόλεις είναι κατά G&G. Αν έχει 800 ευρώ μονάρι στη Λεμεσό, να μπορέσουν όλοι να το πιάσουν λαλό σου το. Ναι, πια να το κάνω. Ναι, ακριβώς. Το κράτος με τις πολιτικές του. Και το πράγμα θα έπρεπε να ήταν αυτονόητο και ανεξάρτητο από τις κυβερνήσεις. Εν τούτο που έρχεται το Βολτ και λέει ότι παιδιά, εμείς είμαστε πραγματιστές, είμαστε ρεαλιστές στην ανάγνωση των προβλημάτων και ο στόχος μας, η βασική μας ιδεολογία του λιρωτούν που στην αριστερά-δεξιά με αριστερά με δεξιά μας. Θέλουμε να λύσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος. Και τα προβλήματα δεν έχουν απαραίτητα ιδεολογία. Τα προβλήματα και οι λύσεις τους έχουν βέλτιστες πρακτικές επίλυσης. Και δαμε που θέλουμε να βοηθήσουμε να βελτιώσουμε τις ζωές των συμπολιτών μας. Έχω μια απορία σχετικά με το καταθέτω φυλάω μαξιλαρού και επενδύω. Ναι. Αν ξεκινήσω να φυλάω κάποια λεφτά, καταφέρνω να μπορώ να φυλάξω έναν αλφα ποσό κάθε μήνα και έρχομαι, ξέρω εγώ, τέλος μετά από 2-3 χρόνια και κάπως καταφέρνω να έχω κάπου στις 10.000 ευρώ, ας το πούμε μαξιλαράκι. Η αγοραστική αξία των χρημάτων μου αντίστοιχα που τότε που ξεκίνησα να φυλάω μέχρι την φάση που τις κατάφερα να τις φυλάξω, διαφοροποιείται. Οπότε η ερώτηση μου είναι που ποιον ποσόν και μετά θεωρείς ότι για να μην χάσεις την αγοραστική αξία των χρημάτων σου κάπως με κάποιον τρόπο εγκαλώ να ξεκινάς που για μέσα εκεί να επενδύεις. Καταρχάς να εξηγήσουμε και ο κόσμος που εννοούμε χάνουν την αγοραστική τους δύναμη. Ναι. Δηλαδή, αν σήμερα έχω 1.000 ευρώ και κατά τη διάρκεια των προηγούμενων 20 χρόνων, για παράδειγμα, που τα έχουμε μετρήσει για τη φορολογική μεταρρύθμιση, έχασαμε περίπου το 47%. Αυξήθηκε ο πληθωρισμός 47%. Τα λεφτά μου δεν αξίζουν 1.000 ευρώ. Κρατώ 1.000, αλλά μπορώ να αγοράσω προϊόντα αξίας 500 ευρώ. Άρα χάσαν την αγοραστική τους δύναμη. Λοιπόν, τούτο έτσι με απλούς όρους. Αν τα λεφτά σου λοιπόν μάζεψες 10.000, όπως είπες στο παράδειγμα σου, στην τράπεζα ή κάτω από το μαξιλάρι σου, και κάθονται για μέ, το ίδιο πράγμα είναι. Αν τα ράψεις τα παπλώματα, είστε πιο safe πλέον. Με τα επιτόκια που είχαμε την προηγούμενη δεκαετία, το ίδιο πράγμα θα ήταν. Γιατί το μαξιλάρι σου ή η τράπεζα δεν είχε επιτόκιο. Οπότε, τα λεφτά σου λοιπόν έχασαν αξία. Δεν έχει κάποιον ποσό και πάνω που να σου πω ότι θα χάσει. Όσα και να είχες, θα είχα χάσει αξία. Το ιδανικό θα ήταν να είναι κάπου φυλάμενα και να πιάνεις τουλάχιστον πληθωρισμό για να μην χάσουν αξία. Μια απόδοση στο ύψος του πληθωρισμού. Ας πούμε, ξέρω εγώ, το real estate, θα ήταν το ιδανικό. Τα ακίνητα έχουν
το διάστημα τουλάχιστον, λόγω ψηλών ενοικίων και τιμών που πάνε πάνω, έχουν μια απόδοση, ξέρω εγώ, 5-6%, άρα ξέρω εγώ, υπερβαίνει τον πληθωρισμό, αλλά δεν μπορεί οποιοδήποτε που μας να πάει να αγοράσει εκείνο για να έχει έτσι απόδοση. Ψάχνει άλλες λύσεις που είπαμε προηγουμένως, οι οποίες δεν υπάρχει επένδυση χωρίς ρίσκο. Έχουν ρίσκο νουλά. Άρα, ναι, αφήνεις όπως είπαμε ένα μέρος και επενδύσεις το υπόλοιπο και ό,τι μπορείς να πιάσεις. Αν έχεις πολλά λεφτά και βάλεις και 50 και 100 χιλιάδες, τότε μπορεί να κάνεις και διασπορά κινδύνου και να πεις ότι να πάω ρε παιδί μου και σε μια Forex να βάλω για μένα τις 10 χιλιάδες γιατί θέλω να πιάω 10% παράδειγμα. Αλλά τις υπόλοιπες να σε έχω και από 1%. Να safe ας πούμε, χωρίς ρίσκο. Αλλά όλα έχουν ρίσκο. Και είδαμε το με τις τράπεζες που νομίζαμε όλοι ότι εντάξει τα λεφτά για μένα. Ούλα safe. Και ήταν μόνο οι 100.000 τελικά. Οπότε οι υπόλοιπες όσοι είχαν πάνω από 100 επήγαν. Δεν υπάρχει τίποτε που να είναι 100% safe. Ανέφερες και το real estate, να το βάλω σε έναν άλλον πλαίσιο, γιατί ακούω το συχνά. Ναι. Ακούμε τελευταίως για τη ζώνη Schengen. Mm-hmm. Τι σημαίνει τούτο για μας και πώς θα επηρεάσει την οικονομία και σε ποιους τομείς? Λοιπόν, η Κύπρος εντάχθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι πλήρες μέλος, με εξαίρεση τα κατεχόμενα που είναι υπό αναστολή η ένταξη. Και έχουμε όλα τα δικαιώματα και υποχρεώσεις που απορρέουν ως κράτος μέλος. Το μόνο πράγμα που έμεινε πίσω ήταν η ένταξη στη Schengen λόγω του αλήτου Κυπριακού. Και τι είναι η Schengen? Ουσιαστικά η άμεση επίδραση ένταξης της αφορά τα πρόσωπα, τα φυσικά πρόσωπα που μπορούν να διακινούνται ελεύθερα, χωρίς θεωρήσεις βίζας, διαβατηρίων κλπ. Δεν υπάρχει, μάλλον για την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν υπήρχε ούτε η βίζα, υπήρχε όμως η θεώρηση διαβατηρίων. Έτσι. Ο έλεγχος στα αεροδρόμια, το που είναι απλά. Με την ένταξη στη Schengen θα γίνεται το πράγμα. Όσοι ταξιδέψαν στα σύνορα, ξέρω εγώ, λέω τώρα Γαλλία, Γερμανία για παράδειγμα, αν περάσαν τα σύνορα θα είδαν ότι δεν υπήρχε κανένας έλεγχος, ας πούμε. Άρα από τη στιγμή που μπαίνεις σε μια ευρωπαϊκή χώρα, η οποία είναι στη Schengen, αλλά στις χώρες χωρίς να χρειαστεί να σε ελέγξουν κάπου. Να το πούμε έτσι απλά. Τούτον έχει άμεση επίδραση λοιπόν στα φυσικά πρόσωπα όταν διακινούνται στις χώρες Schengen. Για την οικονομία τώρα δεν έχει άμεσον όφελος, αλλά έχει έμμεσον. Με την έννοια ότι αποκτά μια παραπάνω εμπιστοσύνη ο επιχειρηματικός κόσμος, μπορεί να έρθει πιο εύκολα από εδώ, να ανοίξει τις επιχειρήσεις του, να φέρει εργαζόμενους από εδώ, η διακίνηση είναι πιο εύκολη και πιο απλή. Ολοκληρώνεται τέλος πάντων η ένταξη μας στην Ευρώπη, αφού ολοκληρώνεται και η ένταξη στη Schengen, και είναι πολλά πιο εύκολη η διακίνηση για όσους ασκούν το επιχειρήν εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή και από τρίτες χώρες και θέλουν να έρθουν και στην Κύπρο και θα αποτελούσαν ίσως έναν εμπόδιο η Schengen. Άρα θα βοηθήσει για να ισχυροποιήσει κάπως την επιχειρηματική δραστηριότητα. Έτσι, άρα είναι έμμεσον όμως τούτο. Mm-hmm. Το άμεσον αφορά τα φυσικά πρόσωπα. Στο real estate στις τιμές άκουσα πάρα πολλές φορές ότι είναι να επηρεάσει και να ανεβούν οι τιμές. Λόγω Schengen. Ναι. Λοιπόν, ισχύει ή δεν ισχύει ή κατά πόσον ισχύει? Εάν δεν κάνω λάθος, υποτίθεται ότι αν δοθεί τώρα μια βίζα σε κάποιον κάτοικο τρίτης χώρας, γιατί υπάρχουν κάποια κίνητρα αγοράς real estate, έτσι, και πιάνουν βίζα με κάποια κριτήρια. Ναι. Μάλλον και που αναφέρεσαι. Επειδή δεν είμαστε στη Schengen, για να μπορέσεις να πάεις να ταξιδεύεις ελεύθερα σε άλλη χώρα, παρόλο που ότι κρατάς βίζα για την Κύπρο, θα γίνεται έλεγχος κι άλλου. Άρα, αν είσαι Ρώσος, για παράδειγμα, και κινδυνεύεις και από άλλες κυρώσεις ή άλλους περιορισμούς, εάν σου έδωσαν η Κύπρος βίζα, μάλλον να έχεις διάφορα ζητήματα για να ταξιδέψεις στην Ευρώπη πάλι, στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή σε άλλες χώρες της Schengen. Άρα, αν μπούμε στη Schengen, μάλλον θα αποκτήσει μια άλλη, αν θέλεις, αξία η βίζα που σου παρέχει η Κύπρος. Η βίζα διαμονής. Σε τη βίζα που αναφέρεσαι. Η βίζα διαμονής στη χώρα θα σου δώσει θα δοθεί ουσιαστικά μια άλλη αξία, άρα να έχει παραπάνω κίνητρο. Άλλος να πιάει βίζα στην Κύπρο να πάει στο πρόγραμμα της Ελλάδας. Η Ελλάδα έτσι πρόγραμμα, ας πούμε. Οπότε για την ώρα, κάποιος Ρώσος, κάποιος Ουκρανός, κάποιος Ισραηλινός, κάτοικος τρίτης χώρας, υπήκοος τρίτης χώρας τέλος πάντων, μπορεί να πάει στην Ελλάδα να κάνει τη δουλειά για να κινείται ελεύθερα στην Ευρώπη, αντί να έρθει στην Κύπρο που μετά να γίνεται έλεγχος όταν ταξιδεύει. Γιατί δεν είμαστε στη Schengen. Άρα υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο πιθανολογούμε να ανέβουν οι τιμές των ακινήτων. Να φέρει νέες αυξήσεις. Λόγω επενδύσεων, λόγω. Δαμέ, αν θέλεις να μου επιτρέπεις και έχουμε χρόνο να πω ακόμα δύο πράγματα για το real estate, με να ανοίξαμε το. Οι επενδύσεις στο real estate σίγουρα βοηθούν την οικονομία. Σίγουρα κινούν και κινητοποιούν και τον κατασκευαστικό κλάδο.
που είναι καλό και θέλουμε το, και γιατί όχι να δουλέψει. Όμως πρέπει να δούμε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι καθαρά με οικονομικούς όρους οι επενδύσεις σε κατοικίες, διαχωρίζονται από το επενδύσεις γενικά σε ακίνητα, δεν είναι ανάπτυξη. Δεν θεωρείται ανάπτυξη με οικονομικούς όρους. Την ώρα που χτίζεται ένα σπίτι, ας πούμε, ναι, προσθέτει στο ΑΕΠ και το μεγεθύνει, αλλά για να μείνω μέσα από το χτίζω, δεν προσφέρει στην οικονομία μακροπρόθεσμα κάτι. Αν το νοικιάζω ή αν το χρησιμοποιώ για τουριστικούς σκοπούς, τότε ένα άλλο πράγμα, έρχεται τουρισμός, μια επένδυση για μένα, φέρνει έσοδα στη χώρα, φέρνει φόρους και πάει λέγοντας. Για να το καταλάβουμε να μπορώ. Ή αν ένα κίνητο που χτίζω ξενοδοχείων, για παράδειγμα, μιλούμε, είναι ανάπτυξη, θα φέρει μακροπρόθεσμα και έσοδα στη χώρα, τουρισμών, spending, φόρους για το κράτος και πάει λέγοντας. Εντάξει. Άρα το διαχωρίζω γιατί πολλοί κόσμοι νομίζει ότι εντάξει, κινήθηκε ο κατασκευαστικός τομέας. Όχι, την περίοδο των διαβατηρίων που χτίζονταν υπήρχε, οι οποίοι ήταν σπίτια και οικίες που ήταν και την περίοδο η ανάπτυξη που καταγράφεται ψηλή, αλλά δεν είχε την αντίστοιχη συνέχεια. Και εν τούτον το λάθος που κάνουμε πολλές φορές ως χώρα, που λέμε εντάξει, δουλεύει και ο κατασκευαστικός κλάδος. Ναι, μάλιστα. Και θέλουμε να δουλεύει όπως εξήγησα προηγουμένως. Αλλά σε πολλές φάσεις της ιστορίας, τουλάχιστον των 30-40 χρόνων που τα μαζεύω κάποια στοιχεία, το να έρθει κάποιος υπήκος τρεις χώρας και να πάει να αγοράσει ένα διαμέρισμα ή μια πολυτελή επαυλή, και βοηθά τη χώρα. Και πάω στο δεύτερο σημείο που θέλω να θίξω, που αφορά όντως το δικαίωμα στην κατοικία, στη στέγαση. Δικαίωμα στη στέγαση δεν σημαίνει ότι πρέπει το κράτος να μοιράζει σπίτια, αλλά είναι υποχρεωμένο. Με τα σημερινά δεδομένα είναι πολυτέλεια στη στέγαση. Είναι υποχρεωμένο. Δικαίωμα δεν υπάρχει. Όταν λέμε στέγαση όμως, εννοούμε και το να νοικιάσω σπίτι, όχι απαραίτητα να είμαι ιδιοκτήτης. Σκέφτου ότι εάν έρχεται για παράδειγμα, ανεξαρτήτως του λόγου, δεν εξετάζω, αν έγινε πόλεμος ή κάτι κλπ. Έρχονται υπήκοοι τρίτων χωρών με άλλα παλάντια και διπλάσιους ή τριπλάσιους μισθούς ή μια θέληση ψηλά εισοδηματική τάξη, όπως έρχονταν οι Ρώσοι, όπως κάποιο διάστημα Ουκρανοί ή οτιδήποτε. Και έχουν τη δύναμη να μπουν στην αγορά μιας πολυκατοικίας, ενός διαμερίσματος, συγγνώμη, σε μια πολυκατοικία που ήταν να πάει και εσύ και εγώ να αγοράσουμε και είχαμε δανειστεί 150.000 να έτσι αγοράσουμε. Και ήρθε ο άλλος, δηλαδή, εγώ κράτω 200. Μπήκε μέσα στο παζάρι να πιάμε το σπίτι. Εγώ και εσύ όμως μπορούμε να μηνίσκουμε ανεξαρτήτως υπηκότητας, γιατί μπορούμε να είμαστε Σύριοι, μπορούμε να είμαστε οτιδήποτε, αλλά μηνίσκουμε και ζούμε και δουλεύουμε δαμέ. Άρα λοιπόν, εμείς που δουλεύουμε και ζούμε δαμέ, και πρέπει να βρούμε κάπου να μείνουμε για να μπορέσουμε να ζήσουμε, να χτίσουμε τη ζωή μας, να παράξουμε και να προσφέρουμε κιόλας σε τη χώρα, δεν μπορούμε να αποκτήσουμε μια στέγη. Ξαναλέω, ότι να την αγοράσουμε, να την ενοικιάσουμε. Εδάμε που έρχονται άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μην πάω μακριά, γιατί ως Volt έχουμε πληροφόρηση που τα άλλες χώρες του Volt Ευρώπης και βλέπουμε best practices και μέτρα που πήραν. Έρχεται λοιπόν, πρέπει να έρθει με το κράτος και να πει παιδιά ένα λεπτό. Θέλουμε επενδύσεις, βεβαίως δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Να έρθουν. Είτε για να πια βίζα, είτε και διαβατήριο, παρόλο που το παρακάμε και παραξηλώσαμε το, είτε οτιδήποτε. Να επενδύσουν σε τη χώρα σε εκείνη την περιουσία. Αλλά έχουν μια προτεραιότητα όσοι ζουν και εργάζονται δαμέ. Όσοι διαβιούν στη χώρα και έχουν κοινωνικές ασφαλίσεις, ας πούμε. Διότι αλλιώς οι επιχειρήσεις που φέρνετε δαμέ και οι επενδύσεις που θα είναι άνευ αντικειμένου, διότι θα βρίσκεται εργαζόμενους. Στη Λεμεσό κάνουν να συμβαίνει και τούτο. Πού να μείνει ο άλλος. Συμφέρουμε από την επιχείρηση μου ζαφείο. Ξέρεις πως οι Λεμεσάνοι μου είπαν ότι μηνίσκουμε μπάφον και ορκούμαστε Λεμεσό. Ναι, αλλά τον έχει άλλον, να μην σου καταμετρήσω τώρα το περιβαλλοντικό πρόβλημα, το θέμα χρόνου, τις κοινωνικές διαστάσεις του προβλήματος και πάει λέγοντας. Για παράδειγμα, ήρθαν στην Αυστρία, ξέρω εγώ, βάλαν άλλους περιορισμούς και είπαν ότι έχουν προτεραιότητα, έκαναν τεράστια προγράμματα κοινωνικής στέγασης που πληρώνεις μειωμένων νοικιών. Κάπου 250.000 ακίνητα διαμερίσματα και λέει σου ότι ζεις και εργάζεσαι δαμέ, μάλιστα σε μια ηλικία δικαιούσε να κάνεις αίτηση να σου δώσουμε την ευκαιρία να ξεκινήσεις τη ζωή σου, να χτίσεις το μαξιλάρι που λέμε προηγουμένως και να πάνε νοικιάσεις μετά. Άρα για μια δεκαετία για παράδειγμα δικαιούσε να μείνεις σε αυτό το σπίτι με 500 ευρώ νοικιών αντί 1.000. Σε ένα χρονικό περιθώριο. Ναι, έχει διάφορα προγράμματα. Okay. Πιάνω σε ένα παράδειγμα. Η Ολλανδία στα αστικά κέντρα, ξέρω εγώ στο Άμστερνταμ για παράδειγμα, βάλουν περιορισμούς όχι στη βάση της υπηκότητας του αν είσαι υπηκός τρεις χώρας, ακόμα και για τους ίδιους τους Ολλανδούς,
ότι κάτω που μια αξία διαμέρισμα, δηλαδή εκείνα που έχουν πρόσβαση, που είναι προσιτά για τον κόσμο των χαμηλών εισοδηματικών στρωμάτων, σε εκείνα απαγορεύεται να έρθεις να τα αγοράσεις, ακόμα και ως επένδυση, εάν δεν έχεις σκοπό να μείνεις μέσα. Άρα, λέει σου, θα πρέπει να είσαι ο μόνιμος κάτοικος, να είναι η κυρία σου κατοικία, για να έρθεις να κάνεις το πράγμα. Αγιώς φίλε μου, που αγοράσει αφού κρατάς λεφτά πάνω από 100.000, ας πούμε. Ή έφκα έξω από την πόλη και πήγαινε αγόρασε ό,τι αγαπάς. Και να σου έχω και βίζα, ξέρω εγώ, αν ξέρω. Λέω να συνδυάσω τα προγράμματα που έχουμε εμείς δάμε. Δηλαδή, γι' αυτό είπα προηγουμένως, θυκευάζουμε πραγματιστικά τα δεδομένα, βλέπουμε το πρόβλημα και το πρόβλημα της στέγασης είναι τεράστιο και πρέπει να βοηθήσουμε τον κόσμο που να έρθει δάμε. Και ξαναλέω, δεν έχει να κάνει με υπηκότητα, γιατί ακούμε διάφορα τελευταία και να απαγορεύσουμε στην τάδε, είτε Ρώσος, είτε Ισραηλινός, όχι, είναι έτσι που πάει το θέμα. Να βάλουμε περιορισμούς στην απόκτηση ακίνητης περιουσίας, να εξαιρέσουμε αν είναι η μόνιμη κατοικία όπως είπα προηγουμένως. Αν είναι η μόνιμη κατοικία και να έρθει τίποτα, καλώς να ορίσει ο άνθρωπος να αγοράσει και να μείνει. Και να βρει και εγώ έναν το θέλει. Και να κάνει και spending ποδά και να κάνει τη ζωή του. Να δουλεύει ποδά, να βάλει κοινωνικές ασφαλίσεις, να αφήνει κάτι στην τη χώρα, να βοηθά. Έτσι. Και να μπει, να αγοράσει ό,τι θέλει. Αλλά δεν μπορείς για παράδειγμα την ώρα που παραπονιέται ο τουριστικός κλάδος, ο κατασκευαστικός κλάδος, ότι δεν βρίσκει κόσμο. Δεν βρίσκει Κυπραίους, δεν βρίσκει Σύριους, δεν βρίσκει Πακιστανούς, να έρθουν να κάνουν. Μα πούν, γιατί να έρθει ο άλλος ποτά. Όταν πρέπει να μείνεις και 5 άτομα μες στο διαμέρισμα το μονάρι για να βγάλει πέρα. Ή πρέπει να μείνεις και στην Πάφο που έτσι εσύ και να τρώει 350 ευρώ πεζίνα την ημέρα, το μήνα, για να έρθει να σου δουλέψει. Να πάει σε άλλη χώρα να δουλέψει. Το ένα δεν είναι με το άλλο. Και επίσης, οι κλάδοι που μπορούν να σηκώσουν αυξήσεις μισθών, αλλά όπως εξήγησα προηγουμένως, εάν η ζήτηση που έρχεται από έξω έρχεται με άλλων κεφάλαιων, ό,τι αύξηση να μου δώσει εμένα ο μάστρος μου, δεν θα είναι αρκετή για να πάω να νοικιάσω το διαμέρισμα. Ναι. Ή ακόμα και να καταφέρω να πάω στην τράπεζα Κύπρου να μου βάλει μέσα, και στον πιάνω 1.000 ευρώ, 1.500 και 2.000, να με βάλει μέσα για να μου δανείσει κάτι της, ώσπου να έρθει η ώρα να πάω να το κλείσω στη συμφωνία να αυξηθεί η τιμή του ακίνητου, διότι με ραγδαίους ρυθμούς που αυξάνονται. Άρα πάλι θα μπορώ να το αγοράσω. Εγώ πάντως προτιμώ να μείνω στη μάνα μου, τέλος πάντων σε οποιοδήποτε συγκινεί μου, οπουδήποτε αλλού, παρά να πιάσω δάνειο. No chance. Δάνειο, συγκεκριμένα δάνειο. Κοίτα, εν και αδικός, διότι σκεφτού ότι με έναν επιτόκιο σήμερα στο 4-5% πόσα εμπονεί. Είχα το πάντα πάντως. Ένα στεγαστικό δάνειο. Για κάποιο λόγο ένιωθα ότι δεν θα ήθελα ποτέ. Καταλαβαίνω το. Πολλοί κόσμος. Αλλά δάνειο. Μα έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, εάν δεν έχεις τη δυνατότητα να αποπληρώσεις το δάνειο, δηλαδή στην ουσία να έχεις τα λεφτά λίγο πολλά, να έχεις να αποπληρώσεις το δάνειο στα 15-20 χρόνια. Εντάξει. Και να πληρώνεις που ζεις. Και να πρέπει να πληρώνεις που τα 25 σου 30, οπότε να πιάσεις το δάνειο στο στεγαστικό, ως τα 65 που να αυξήσεις με σύνταξη, είναι πότε να ζήσεις. Όχι, ναι, καταλάβεις. Υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις που τα δάνεια μεταφέρονται και στα παιδιά. Άλλον έγκλημα το οποίο λόγω οικονομικού αλφαβητισμού που λέγαμε προηγουμένως έγινε το εισαγωγικά έγκλημα, διότι φορτώνουμε τα χρέη μας στην επόμενη γενιά και εκείνη βασανίζεται και υποβαθμίζεται η ποιότητα ζωής της και πάει λέγοντας δημιουργούν και κοινωνικά προβλήματα. Εσύ άδικο, είναι τεράστιο πρόβλημα το να πιάσεις ένα δάνειο το οποίο να σε πνίγει. Γι' αυτό είναι προηγουμένως να σκεφτούμε διπλά και τριπλά να πιάμε ένα δάνειο και είναι γι' αυτόν τον λόγο που μένει και η κοινωνία πίσω και νιώθει ότι δεν εξελίσσεται, διότι όντως δεν μπορεί να πιάει δάνειο. Έγιναν και οι τραπέζες πιο αυστηρές μετά από το βάθημα του 2013, αλλά που δεν και λέω πρέπει να είναι προσεκτικές πώς δανείζουν πλέον και να τα μετρούν διπλά και τριπλά, γιατί πληρώσαμε όλη την υφή, αλλά δεν είναι ούτε υγιές το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα που σε πνίγει το επιτόκιο και δεν μπορείς να κάνεις έστω μια αγορά ενός σπιτιού. Δηλαδή, είναι αδιανόητο να πρέπει να δώσεις 350-400 για ένα διαμέρισμα διάρρη, ας πούμε. Αγγίζουν τώρα της φούσκας, παρόλο που η φούσκα είναι άλλο πράγμα. Οι τιμές τούτες, και να σε πνίξει ο δάνειο στο τέλος. Μισούς κουτσά στραβά πιάνουμε. Σύνταξη είναι να πιάμε. Υπάρχει οποιαδήποτε περίπτωση το ταμείο τέλος πάντων συνταξιοδοτικό να είναι μείον. Πάντα παίζει το ενδεχόμενο. Παρόλο που οι διάφορες αναλογιστικές μελέτες που έκαναν τα προηγούμενα χρόνια, νομίζω έλεγαν ότι το 2060-2080 υπάρχει η βιωσιμότητα του Ταμείου Κοινωνικών Ασφαλίσεων στην Κύπρο. Αλλά σίγουρα αυξάνεται το προσδόκιμο ζωής, αυξάνονται τα έξοδα του Ταμείου Κοινωνικών Ασφαλίσεων, κοινά που διάστησαν του αξιωγούς κλπ. Και την ίδια ώρα
επειδή γυρανίσκει ο πληθυσμός, εκείνοι που βάλουμε σήμερα κοινωνική ασφάλισης, είμαστε κι όλοι από όσα χρειάζεται για να εξασφαλιστεί η βιωσιμότητα του ταμείου. Και όσον μεγαλώνει όντως και ο μέσος όρος ηλικίας και πάμε, περνούν τα χρόνια, να γίνει ακόμα πιο εμφανές τούτο το πρόβλημα. Και είναι πρόβλημα όχι μόνο της Κύπρου όμως. Εντάξει, είναι πρόβλημα της γυραιάς Υπήρου, εν όλη η Ευρώπη που έχει το πρόβλημα του γυραιάς και ο πληθυσμός και πολλές άλλες χώρες. Δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις σε αυτό το πρόβλημα. Σίγουρα η γενιά μας σήμερα, για να μην κινδυνολογούμε, κινδυνεύει, γιατί αν έφερε προηγούμενες αναλογιστικές μελέτες, λένε ότι έχει ακόμα αρκετά χρόνια βιωσιμότητας. Αλλά η επόμενη γενιά καλό θα ήταν να κάνει ένα συνταξιοδοτικό σχέδιο. Πρέπει να βρούμε και άλλο πρόβλημα, άλλη λύση σε αυτό το πρόβλημα. Πρέπει να πάμε στα ιδιωτικά συνταξιοδοτικά σχέδια. Σίγουρα κάθε γενιά πρέπει να δει το πρόβλημα πώς πάει. Αλλά το είναι και πρόβλημα της γενιάς μας και να κάτσουμε ούλοι να το λύσουμε. Είναι το κράτος πρέπει να διασφαλίσει ότι λειτουργεί ομαλά το σύστημα κοινωνικών ασφαλίσεων. Το κράτος γενικότερα είναι 100 χρόνια πίσω και εγώ προσωπικά δεν το εμπιστεύομαι. Εμπιστεύομαι περισσότερα τα ιδιωτικά. Κοίταξε, θα ήμουν απόλυτος. Σίγουρα υπάρχουν ρίσκα και στα δύο. Όμως, επειδή υπάρχει και ο κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να πάει στα ιδιωτικά ή δυσκολεύεται, όπως είπα, να του μείνουν κάποια λεφτά να τα βάλει τσαμέ, είτε να βάλει στην άκρη μαξιλάρι, είτε να πάει να πιάει κάτι της, είτε να πάει να βάλει σε ταξιδιωτικά προγράμματα. Άρα, είναι δύσκολο πολλά. Θα πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον τούτον το δίκτυο ασφαλείας του κοινωνικού ασφαλίσεων για όλους μας. Να είμαστε όλοι ασφαλισμένοι. Άρα, πρέπει να πατάξουμε τη μαύρη εργασία. Πρέπει να δούμε τις τρύπες που υπάρχει μέσα στο σύστημα. Παρόλο που ενισχύθηκε η απασχόληση τα τελευταία 5-6 χρόνια, και ήρθε και νέο εργατικό δυναμικό που έξω, οι υπήκοοι ξένων χωρών και δουλεύουν δαμέ, είτε υψηλόμισθοι είτε χαμηλόμισθοι σε διάφορους κλάδους. Ίσως να μην είναι αρκετό για την επόμενη χρονιά. Δηλαδή, ασφαλιστήκαμε τώρα, αλλά να δούμε και τους επόμενους. Ναι, να δώσουμε κίνητρα να έρθει κι άλλος κόσμος μέσα. Να δούμε και τη σωστή διαχείριση που είπες και να κλείσουμε τυχόν τρύπες, κάκο διαχείριση διαφθοράς. Και να πάμε και στα ιδιωτικά. Βλέπω ότι δοθήκαν κάποια κίνητρα για να γίνουν ιδιωτικά ταμεία προνοίας και ταμεία συνταξιοδοτικά. Θέλει πολύ προσοχή, γιατί κάποια ονομάζουν τα και επενδυτικά και λοιπά. Και στο τέλος της ημέρας μπορεί να βρεθεί στα 65 σου να πιάσεις και πιο λίγα κουτσίνα που έβαλες. Και αυτό είναι το χειρότερο. Άρα, όσοι έχουν τη δυνατότητα, είναι καλό να έχουν και τα δύο. Και το μαξιλάρι των κοινωνικών ασφαλίσεων, το οποίο ούτως ή άλλως είμαστε υποχρεωμένοι να το έχουμε, και καλώς να το έχουμε, και όπως είπα, πρέπει να πατάξουμε για τη μαύρη εργασία, την αδήλωτη εργασία, να την πω σωστά. Και την ίδια ώρα, όσοι έχουν τη δυνατότητα, είναι καλό να βρουν ένα πρόγραμμα, αν η εταιρεία τους δεν έχει ταμείο προνοίας, να βρουν κάτι ιδιωτικό, να βάλουν κάποια λεφτά, και θέλει ψάξιμο και βάζετε πάντα τα μικρά γράμματα για το τι θα σας προσφέρουν. Είπαμε προηγουμένως για τις συλλογικές συμβάσεις, οι οποίες έρχονται και διασφαλίζουν σου ένα μίνιμουμ πακέτο εργοδότησης, για να έχεις μια διασφάλιση ότι καθώς περνούν τα χρόνια, δεν είσαι στον ίδιο παρανομάστη. Δεν είσαι με τα 1.000 ευρώ που ξεκίνησες. Έχεις μια μήνυμη αύξηση και έχεις και κάποια άλλα benefits, πλεονεκτήματα που λέμε, και ένα από τούτα σε συλλογικές συμβάσεις συνήθως είναι το ταμείο προνοίας. Okay. Άρα, μια μικρή επιχείρηση που είναι υποχρεωμένη να έχει ταμείο προνοίας, στην ουσία δεν έχει κάτι άλλο να σου προσφέρει, και είναι το ταμείο κοινωνικών ασφαλίσεων που να τα πιάσεις, που να έχεις εσύ αν τα πιάσεις, σε εισαγωγικά. Εάν είσαι μέρος μιας ευρύτερης συλλογικής σύμβασης που θα παραδευτεί μια οργάνωση εργαζομένων, έτσι, μικρή, μεγάλη, να σου έχει τη δυνατότητα να έχεις έναν ταμείο προνοίας, να σου βάλει και κάτι ο εργοδότης, να βάλει και κάτι εσύ, και αν αυριοφείς, παραιτηθείς, απολυθείς ή ευκείς με σύνταξη καλώς εχόντων των πραγμάτων, να έχεις να πιάσεις και κάτι της για παρακάτω. Πάνω μου, είχατε μια πρόταση φορολογικής μεταρρύθμισης. Μπορεί κάπου εύκολα κάποιος να πάει να την έβρει, να τη διαβάσει? Λοιπόν, είναι στη σελίδα μας, έπαιξε σε διάφορα πόρταλ, είναι και στα κοινωνικά δίκτυα. Αν θέλεις εντάχει, μπορώ να πω κάποια πράγματα. Είπαμε και προηγουμένως ότι ο πληθωρισμός αυξήθηκε την τελευταία 20 ετία 47%. Αν είσαι 2 ευρώ αξίζουν έναν. Γιατί αναφέρουμε την 20 ετία όμως, έχει σημασία. Η προηγούμενη φορολογική μεταρρύθμιση έγινε το 2002. Το 2003 νομίζω μπήκε σε εφαρμογή. Άρα εξήγησε το 2023 με την αναπομπούλα και τον πληθωρισμό να δημιουργηθεί μια νέα. Τώρα φτάσαμε στο 25 και είδαμε ήδη την πρόταση της κυβέρνησης, η οποία έρχεται και λέει εντάξει, να αυξήσω το αφορολόγητο ακόμα 1.000 ευρώ, 19,5, το πάρω 2.500. Να εξηγήσουμε ότι το αφορολόγητο είναι ένα μαξιλάρι για να ζήσεις, τα μίνιμουμ έξοδα να ζήσεις σύμφωνα με τους υπολογισμούς τους, χωρίς να σε φορολογήσω. Άρα διώσου δηλαδή τη δυνατότητα να είσαι αφορολόγητος ως τις 19,5, τώρα
σύμφωνα με πρόταση του 2500, για να διασφαλίσεις τα μήνυμα. Ναι, αλλά πριν 20 χρόνια, το 19,5 ήταν το μη. Όντως ήταν από τα πιο ψηλά φορολόγητα στον κόσμο και λες ότι 19.500 ευρώ όντως διασφαλίζεις μια καλή ζωή και μια καλή ποιότητα ζωής. Με το 50% του πληθωρισμού που είπαμε προηγουμένως, δεν διασφαλίζεις ούτε τα απαραίτητα σήμερα. Άρα έρχεται το vote και λέει εμείς κύριοι θα παίρναμε το αφορολόγητο στους 24.000 που ήταν και η δέσμευση του Προέδρου της Δημοκρατίας προεκλογικά και δεν την έχει τηρήσει και όλες οι υπόλοιπες κλίμακες. Και πολλά άλλα δεν έχει τηρήσει, αλλά είναι της παρούσης. Προφανώς. Κάποια φάση πρέπει να το δούμε και με τον λαϊκισμό, γιατί το vote είναι απέναντι από τον λαϊκισμό. Θέλουμε και να πουτάσουμε να μπορούμε να το κάνουμε. Αλλιώς δεν θα σου τάξουμε κάτι που μπορούμε να φέρουμε. Τούτη είναι η σύγχρονη αντίληψη της πολιτικής για μας. Όχι να κερδίσω ψήφο σου ύστερα. Γεια σας. Λοιπόν, άρα οι υπόλοιπες κλίμακες να πάνε κατά 33%. Δεν μπορώ να τις πάρω 47% ο πληθωρισμός, παρά που δοκιμάσαμε να κάνουμε τα μαθηματικά μας. Πρέπει να το πω και τούτο. Αλλά παίρνει πολλά πάνω μετά την κατάσταση και μπορεί να βοηθήσει και ανάποδα, να φέρει ανάποδα αποτελέσματα στον πληθωρισμό. Άρα να δώσω μια αύξηση, μια ανάσα, αναλόγως μισθού. Μπορεί να 500 χρόνων, 1.000 χρόνων, 2.000 χρόνων με βάση την αύξηση του αφορολόγητου. Την ίδια ώρα το κράτος να έχει έσοδα, δηλαδή να πάει στο spending, να πάει να τα ξοδέψει ο άλλος. Αλλά πάμε και ένα βήμα παρακάτω εμείς και λέμε ότι δεν είναι ανάγκη ό,τι έδωσε το κράτος να πιάει πίσω, διότι δεν υπάρχει κάποια τρύπα σήμερα. Τουλάχιστον βάρτε το για κάποια χρόνια και βλέπουμε. Για να περάσουν άλλο 20 χρόνια να κάνουμε ξανά φορολογική μεταρρύθμιση. Να αλλάξουν τα δεδομένα σε 5 χρόνια, ξαναλλάσσουμε. Οι τροποποιούμε με κάποιον τρόπο. Έτσι. Επειδή το κράτος έχει πλεονάσματα, αυτό μας διατυμπανίζουν εσύ 4-5 χρόνια. Μόνο το κράτος έχει πλεονάσματα. Όλοι οι υπόλοιποι μπήκαμε μέσα. Μπράβο. Εντάξει, έτσι να το πούμε. Ναι, άρα είναι κακό να γίνει να έχει κάποια αναπολή. Ούτως ή άλλως, του υπολογίζαν ότι πρέπει να είναι μηδενική η φορολογική μεταρρύθμιση. Όχι απαραίτητα. Να είναι ουδέτερη, να το πω σωστά. Επίσης, αν θυμούμε καλά τα νούμερα, η πρόταση της κυβέρνησης έλεγε ότι μια απώλεια γύρω στα νομίζω 170 εκατομμύρια να τα πιάσουμε που άμεση φορολογία, τότε να αυξηθούν, είναι η πράσινη φορολογία που ακούμε ότι είναι άρτη και να τα πιάσουμε που ζαμε. Τούτον. Γιατί είναι πράσινη? Είναι και καλά η πρόθεση της πράσινης μετάβασης. Χρειάζεται να τη δούμε. Η μετάβαση χρειάζεται, η φορολογία της χρειάζεται. Να τη συζητήσουμε. Δεν μπορεί να είναι κίνητρα, αν δεν κίνητρα, να τα καταλάβω. Που να έρθει η ώρα να συζητούν και εκείνα. Να τα δούμε πρώτα, να προτείνουν και να τα πούμε. Αλλά τούτο που λέμε εμείς, δεν μπορείς να παίρνεις, να αφήνεις αμέση φορολογία και τα πιάνεις πίσω από έμεση φορολογία, η οποία ήδη το ratio μεταξύ άμεσης και έμεσης είναι προβληματικό στην Κύπρο. Διότι είναι παραπάνω τα έσοδα από την έμμεση φορολογία. Και να πω γιατί η έμμεση φορολογία, που είναι το ΦΠΑ, ας πούμε, πλήττει πιο πολλά τους χαμηλομίσθους. Να το εξηγήσω έτσι απλά, αν πιάνω εγώ 1.000 ευρώ τον μήνα, και εσύ 10.000 τον μήνα, είναι πολλά πιο πιθανόν εγώ να ξοδεύω και τα 1.000 μου για να ζήσω. Αφού είπαμε να θέλω κι άλλα, όχι μόνο εσύ. Εσύ, που τις 10.000 για τα μίνιμουμ σου, δεν να ξοδεύεις κιό. Μπορεί σε απόλυτο αριθμό να πληρώσεις παραπάνω ΦΠΑ, αλλά σε ποσοστό του εισοδήματος σου, σε πολλά πιο κάτω από εκείνον που διώ στο κράτος. Άρα, ενώ οι φορολογίες πρέπει να είναι προοδευτικές, δηλαδή εσύ που πιάνεις παραπάνω, να πληρώνεις παραπάνω ποσοστό. Εξού οι φορολογικές κλίμακες που είπαμε προηγουμένως. Γι' αυτό η άμεση φορολογία είναι πιο δίκαιη και πιο προοδευτική, ονομάζεται με οικονομικούς όρους. Άρα, έρχονται τις πράξεις πίσω από την έμεση φορολογία, δεν έκαμε τίποτε, έπνιξες με πάλι. Και δαμέ έρχεται το βόλτ και λέει ότι είναι έμεση φορολογία, βάλτε πράσινες φορολογίες, αν θέλετε που είναι μέσα. Αλλά πρέπει να δώσετε μια ανάσα σε άλλο κομμάτι της έμεσης φορολογίας. Τούτη είναι μια ακόμα πρόταση που είχαμε. Και λέμε ότι στα σχολικά είδη που πλήττει μεγάλο μέρος του πληθυσμού και οι γονείς χάσαν τεράστια εισοδήματα, όπως εξήγησαν προηγουμένως, αλλά και για είδη άμεσης πρώτης ανάγκης, πάρτε χαμηλότερο συντελεστή. Αν όχι μηδενικό, πάρτε στο 5%, πάρτε στο 9%. Δώστε μια ανάσα του κόσμου, να χάσετε που τζαμένα, να πιάτε που τα άλλα, για να μπορέσει να ανασάνει ο κόσμος. Και μάλιστα να πω ότι ήρθε και μια κατηγορία καταγγελία, ονομάζεται εξής διαδικασία η παραβάση, νομίζω, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πριν 2 χρόνια ήρθε ένας κανονισμός, οδηγία, τι ήταν, για να περάσουμε στο εθνικό δίκαιο τη δυνατότητα να χαμηλώνουμε τα είδη πρώτης ανάγκης, το ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης, και δεν το περάσαμε. Δηλαδή, διάματσε η Ευρωπαϊκή Ένωση τη δυνατότητα, και εμείς αλλούν τα αλλού. Τούτον το πράγμα όμως. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν το εφαρμόζουμε και ψάχνουμε άλλες λύσεις οι οποίες επιβαρύνουν τελικά τον κόσμο που υποτίθεται η φορολογική μεταρρύθμιση, ήταν να το βοηθήσει. Λίγο πολλά τούτα όλα να κάνουν λίγο τη ζωή του κόσμου καλύτερη. Να νιώσει ο πολίτης της χώρας, ανεξαρτήτως ξαναλέω επικότητας,
που ζει και δουλεύει δαμέ σε αυτή τη χώρα να νιώσει ότι τον εκτιμάει η χώρα τούτη. Και ότι είναι φιλόξενος στη χώρα. Ναι. Ότι φτάσαμε να μην νιώθουμε φιλόξενοι στη χώρα μας. Φιλόξενος στη χώρα σου. Άρεσε μου τούτο. Τούτον ακριβώς πρέπει να νιώσει ο πολίτης. Ακριβώς. Πάνω όμως ευχαριστώ που έχεις έρθει και να το αφηκόζαμε σήμερα, γιατί νομίζω είμαστε ήδη στη μια ώρα. Εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση, ήταν ωραία κουβέντα μας, απόλαυσα την και συνέχισε μάχημη. Εύχομαι κάθε επιτυχία στο Shaker. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.